κίνδυνο. Το χαζό, έργη, το χαζό. Έλα, τι έγινε. Έχασε τσίρκο στο μαρό. Ποιος? Λαμποντίν. Πού εδώ μέσα? Εκεί έκανε τσίρκο. Πήγε να πέσει από κάτω. Με τσιμπάει. Δεν το πηδήξε γιατί πήγε να πέσει. Και εδώ πέρα, πάτσε εδώ. Πάτσε εδώ. Πού? Έκανε άλμα δηλαδή. Από σένα δεν ήθελα. Από το φιλαράκο μου τον Νίκο ελπίζα, αλλά με έγραψε αρχίδια του γι' αυτό. Συγγνώμη για αυτό. Νικολάκη, γράφεται στα πλαστικά αυτό. Εντάξει ρε μαλάκα, τι λέει.